Καλησπέρα από το γήπεδο της Χαλάστρας. Είμαστε εδώ για να παρακολουθήσουμε τον αγώνα Καμπανιακού Ιάσου Ναυγής. Σαβαΐδης, μια παλιά για τον Μπότσι, θα κλέψουν οι φιλοξενούμενοι. Κάνει κινήσει ο Βεϊδαμενίδης. Για να δούμε από αριστερά Βεϊδαμενίδης. Το σούτ, η μπάλα out. Ευκαιρία εδώ για την Αυγή. Η μπάλα πάνω από τα δοκάρια του Μπόικου στο 17. Τουράς, Νικολαίδης εκεί. Πάλι Ξανθόπουλος. Βαθιά παλιά για τον Χατζηβασιλιάδη. Θα διώξει ο Μαυροπουνιώτης. Κόντρα επίθεση τώρα με τον Στασινόπουλο. Θα κάνει το σούτ, η μπάλα out. Τέλος ο Μπόικος. Η μπάλα δεν απομακρύνεται καθώς έχει κόντρα τον αέρα στο πρώτο ημίχρονο η ομάδα του Καμπανιακού. Μια απομάκρυνση από τον Σαβαΐδη. Πλάγιο για την ομάδα της Αυγής. Πασαΐτης τώρα. Πασαΐτης θα κάνει το γέμισμα. Κοιτάξτε πως πηγαίνει η μπάλα. Δεν μπορεί να απομακρυνθεί από την περιοχή του Καμπανιακού καθώς είναι κόντρα ο αέρας. Μενίδης κρατάει τον έλεγχο της μπάλας. Παπάζογλου τώρα θα κλέψει την μπάλα. Και τώρα η ομάδα του Καμπανιακού βρίσκεται στην επίθεση. Από δεξιά επικίνδυνα Χατζηβασιλιάδης. Κάνει την προσποίηση της σέντρα. Το σουτ! Και η μπάλα μόλις out. Το σουτ από τον Μπότσι. Ευκαιρία για την ομάδα του Καμπανιακού. Στασινόπουλος πάνω από την μπάλα για αυτό το φάουλ. Τελείως Στασινόπουλος, απευθείας το πάει εκεί. Θα μπλοκάρει και ο goalkeeper του Καμπανιακού. Το φάουλ τώρα για την ομάδα του Καμπανιακού με τον Αλμπάνη. Όλοι στα όρια της περιοχής του Καραβελίδη. Εκτελεί ο Αλμπάνης με πολλά φάλτσα εκεί μες στην περιοχή. Προσπάθησε να γίνει το σουτ, δεύτερη προσπάθεια. Ευκαιρία εδώ. Νέο σουτ. Η μπάλα θα φύγει στα πλάγια. Ο Τουράς εκτελεί το φάουλ. Εκεί εκτεθειμένος ο παίκτης του Καμπανιακού, σηκωμένο το σημαίακι. Προσπαθούν οι παίκτες της Αυγής εκεί, η Βεϊδαμενίδης θα κάνει τη σέντρα. Κοιτάξτε πως πηγαίνει η μπάλα. Η μπάλα τελικά είναι out. Μια περίεργη τροχιά εκεί από τον αέρα. Τελέσει το πλάγιο, η σέντρα. Αλμπάνης δεν θα διώξει καλά. Θα πάρει ο Στασινόπουλος τώρα. Βαρότσης. Το σου του Βαρότσι στην αγκαλιά του Μπόικου στο 44. Τελείω ο Παπάζογλου το πλάγιο δυνατά. Φέρνει την μπάλα μέσα στην περιοχή. Η απομάκρυνση τώρα. Θα κλέψει ο Παπαποστόλου. Για τον Οχρήστου, Σαβαΐδης πρώτος στην μπάλα. Κουντουράς και τώρα Παπαδόπουλος. Θα κάνει το σούτ! Ο Καμπανιακός με το σούτ του Παπαδόπουλου. Η μπάλα στα δίκτυα του Καραβελίδη. Στο 13 της επανάληψης η ομάδα του Καμπανιακού ανοίγει το σκορ. Πάει τώρα να ανοίξουν. Βεϊδαμενίδη θα κάνει τη σέντρα και μες στην περιοχή. Για να δούμε τώρα νέα σέντρα που θα γίνει. Βαρότσης, ένα σουτ. Κοιτάξτε πως πηγαίνει η μπάλα, πως την πήρε ο αέρας. Απίστευτο. Νέα κόντρα για την Αυγή. Κυνηγάει τη φάση εκεί, θα γίνει το σουτ. Για να δούμε, θα διώξουν οι παίκτες του Καμπανιακού. Βαρότσης εκεί με τον Ξανθόπουλο να παίρνει την μπάλα. Του Βαρότσι και κίτρινη κάρτα. Νίκο, φύγε, Νίκο, φύγε.
Έλα ρε, δεν λέει άνθρωπος, τι να του κάνουμε. Άντε ρε, φύγετε τώρα, άντε, φύγετε που θα βγάλει κάρτα, θα βγάλει πάλι. Και κόκκινη κάρτα σε ποιον? Για να δούμε. Στον Χρήστου. Και κίτρινη κάρτα στον άλλο, το παίκτη του Καμπανιακού. Στο Βαρότσι είναι η κόκκινη. Κάρτα δεν με είχε αυτό το παρτί. Συνέχεια στο παιχνίδι μας, μετά την διακοπή. Φάουλ εκεί με τον Αλμπάνη. Με 10 παίκτες η Αυγή. Μετά την αποβολή του Βαρότσι. Τελειώ ο Αλμπάνης στο φάουλ. Θα γίνει το σούτ, η μπάλα out από τον Κουτουράτο στο 23 της επανάληψης. Θα γυρίσει την μπάλα πίσω ο Χατζιαποστόλου. Χατζιαποστόλου η σέντρα εκεί μες στην περιοχή. Το ψαλιδάκι εκεί που προσπάθησε να κάνει ο παίκτης του Καμπανιακού. Θα μπλοκάρει ο Καραβελίδης. Τελέστησε το φάουλ. Κεφαλιά, Κατσαρός. Το σούτ του Κατσαρού, η μπάλα out. Στασινόπουλος, Νικολαίδης, Πεταμενίδης. Μια προθυμένη μπαλέτη, δεν βρίσκεται κάποιος παίκτης της Αυγής. Και έληξε το αγώνα 1-0 η ομάδα του Καμπανιακού με τον γκολ του Παπαδόπουλου στο 13 της επανάληψης. Τελικό αποτέλεσμα εδώ από τη Χαλάστρα. Καμπανιακός Ιάσον Αυγής 1-0.